Λάκης, Άλβες. Ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ. Τώρα, ευχαριστώ, επειδή... να σας πω τι έγινε να πούμε. Έτσι μετά... Ευχαριστώ. Θα σας παίξω ένα ethnic τώρα, ένα κομματάκι να πούμε που το έλεγε ο παππούς στη γιαγιά. Το έλεγε η γιαγιά στη μαμά, η μαμά στην ανιψιά και εγώ το έλεγα στην κόρη μου. Ευχαριστώ που ανήκω σε αυτή την ορχέστρα. Τι γράψαμε ρε παιδιά. Ευχαριστώ ρε, είστε καλά. Πότε θα φάμε.